Αυτό μία φορά. Susarlar sesini boğmak isterler. Yarımdır, kırıktır, sırça yüreğin. Çığlık çığlığa yarı geceler, kardeşin duymaz el oğlu duyar. Çığlık çığlığa yar Ναι, έχω χάσει τη δουλειά μου και ξέρεις, είναι πάρα πολύ δύσκολο να βρω δουλειά, πότε δουλεύω, πότε όχι. Εδώ όσο περνάει και γίνεται πιο δύσκολα. Και είναι για μας που είμαστε ξένοι εδώ, είναι πολύ δύσκολο. Για να... εντάξει, και για τους Έλληνες είναι, αλλά για μας που είμαστε ξένοι είναι πιο πολύ δύσκολο. Wow. It's not only me, you know, it's everybody. This is hell. Yeah. This is hell, you know. Yeah. Because when it's coming, it shut up every single thing, you know. It's really hard, you know, to get survival. I saw some people go in and pick something in the road. Or there's a Sunday market. People are waiting until they finish Sunday market, and then they have to get some, you understand, from there for free and picking on the road. Yeah. So this is a, terrible situation. I don't know. Δεν μπορούμε να κυνηγούμε στη πόλη. Φοβόμαστε πάρα πολύ και αστυνομία. Τώρα είναι κλειστό για όλα. Δεν είναι για μένα μόνο. Είναι κλειστό για όλα, αλλά γιατί οι μετανάστες όπως είμαι εγώ είμαστε λίγο πίσω, δηλαδή 8 χρόνια και είμαι κλειστό εδώ και δεν ξέρω τα πάω μπροστά ή τα πάω πίσω, και αυτό πρώτα μου έχει κλείσει το κεφάλι μου. Και το δεύτερο, ξέρουμε υπάρχει κρίση. Την κρίση δεν ευθέουμε εμείς. Αυτό είναι... Φοβόμαστε πάρα πολύ και δουλειά δεν έχουμε, δύσκολα θα βρούμε δουλειά και δεν ξέρω ότι δεν έχουμε άδεια να πάμε σε άλλη χώρα και θα περιμένουμε ότι δεν μπορούμε να πάμε πίσω, ούτε δεν πηγαίνουμε σε άλλη χώρα και δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Θα γίνει χειρότερο και έγινε χειρότερο και φοβόμαστε πάρα πολύ από το φασίστες και Χρυσή Αυγή και αυτά και δεν μπορούμε να... Ανάλογη επίθεση με αυτή που έχουν δεχτεί οι μετανάστες στην Ελλάδα, δέχτηκαν και 2 Έλληνες μετανάστες στη Γερμανία. Το ρεπορτάζ λοιπόν λέει ότι ξυλοκοπήθηκαν ακριβώς επειδή πουλούσαν εφημερίδες. Περικυκλώθηκαν από Γερμανούς νεοναζί, οι οποίοι ζήτησαν να τους δείξουν αν έχουν άδεια να πουλάνε εφημερίδες και στη συνέχεια τους ξυλοκόπησαν. Dalu vasti shofni hera, që të heqja të sevdar. Mos më mundo moj nana, mos më shqetëso moj nana, syzeza më ka shtëna, nene nana nana. Mos më mundo moj nana, mos më shqetëso moj nana, syzeza më ka shtëna, me syne saj të zi. Mos më mundo moj nana, mos më shqetëso moj nana, mos më gjena nana, nani nana nana.